πούμε 5 πράγματα για το ζήτημα των αποκρατικοποίησεων. Όσο μπορούμε να το καλύψουμε. Το ζήτημα των αποκρατικοποίησεων, από την πρώτη μέρα που μπήκαμε στο μνημόνιο, από την πρώτη μέρα που ο Τζέφρι Παπαντρέου εκείνη την αποφράδα μέρα μας έβαλε στο μνημόνιο, τον Μάιο του 10, μία από τις λέξεις που ακούμε συνέχεια να επαναλαμβάνονται, σε ενοχλητικό βαθμό θα έλεγα, από πολιτικούς, καθιστωτικούς δημοσιογράφους, καθώς και από υποτίθεται έγκριτους οικονομολόγους, είναι οι λεγόμενες αποκρατικοποίησεις. Παρουσίασαν τις αποκρατικοποίησεις ως μια λύση, ως μια πράξη δηλαδή, που θα λύσει πολλά προβλήματα. Δηλαδή θα μειώσει το χρέος, θα μειώσει τα ελλείμματα, θα στρώσουν τα πράγματα, θα έρθει ανάπτυξη, θα βρούμε όλοι δουλειές. Λοιπόν, ας τα πάρουμε τα πράγματα από το Μάιο του 2011, ένα χρόνο ήδη στο μνημόνιο. Δημιούργησαν τότε η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, δημιούργησε το Ταμείο Αξιοποίησης της Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου, τα ΙΠΕΔ. Αυτό το ταμείο είναι μια ΑΕ, μια εταιρεία, ανώνυμος, και σε αυτό το ταμείο μεταφέρθηκαν σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, με διατάγματα απλά, μια σειρά στοιχείων που είναι στην ιδιοκτησία του Δημοσίου. Μεταφέρθηκαν δικαιώματα του Δημοσίου, ακίνητα του Δημοσίου, μερίδια του Δημοσίου σε εταιρείες, ΔΕΚΟ, άλλες εταιρείες, γενικά μια αρκετά εκτεταμένη λίστα. Το ταμείο αυτό θα είναι το βασικό εργαλείο που θα οργανώσει και θα πραγματοποιήσει αυτές τις αποκρατικοποίησεις. Για την ώρα το πλασάρουν ότι προσπαθούν να πουλήσουν πράγματα που δεν είναι πρωτεύουσα, δηλαδή δεν είναι πολύ σημαντικά για το κράτος μας. Ότι θα πουλήσουμε, λένε συγκεκριμένα ότι είναι περιουσία ιδιωτική περιουσία του κράτους. Δηλαδή δεν θα πουλήσουν νοσοκομεία, δεν θα πουλήσουν σχολεία, δεν θα πουλήσουν στρατόπεδα. Θα πουλήσουν πράγματα που τα αγοράζει και τα πουλάει ο κόσμος, ας πούμε. Να δούμε σε αυτή τη λίστα τι έχουν βάλει, τι έχουν μεταφέρει σε αυτό το ταμείο προς πώληση. Για να δούμε κι εμείς αν πράγματι ισχύει αυτό που λένε. Δεν μπορώ να τα πω όλα, αλλά τέλος πάντων, ας πούμε τα βασικά που έχουν μεταφέρει. Σε αυτό το ταμείο έχουν πάει εταιρείες του Δημοσίου, Δημόσια Επιχείρηση Αερίου, ΔΕΠΑ, η θυγατρική της που είναι η διαχειρίστρια του Εθνικού Συστήματος Φυσικού Αερίου, ΔΕΣΠΑ, ο ΟΠΑ, το λιμάνι του Πειραιά, το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, η ΔΕΗ, η Εταιρεία Ίδρυυσης και Αποχέτευσης Θεσσαλονίκης, ΕΙΑΘ, η Εταιρεία Ίδρυυσης και Αποχέτευσης Πρωτευούσης, ΕΙΔΑΠ, Τρενοσέ, Ελληνικά Πετρέλαια, ΛΑΡΚΟ, μαζί με τα ορυχεία της, Ελληνικά Ταχυδρομεία, Ελληνικά Αμυντικά Συστήματα ΕΑΣ, Ελληνική Βιομηχανία Οχημάτων Έλφο, Ελληνικό Καζίνο Πάρνηθας. Έχουν μεταφερθεί στο ταμείο αυτό για να παραχωρηθεί εκμετάλλευση σε συγκεκριμένα δικαιώματα του Δημοσίου, που είναι όπως κρατικά λαχεία. Θα παραχωρηθεί για 12 χρόνια το δικαίωμα εκμετάλλευσης και διοίκησης των λαϊκό λαχείο, εθνικό λαχείο, πρωτοχρονιάτικο λαχείο και άλλα λαχεία. Δηλαδή όλα τα λαχεία κατ' ουσίαν για 12 χρόνια θα τα δώσουν σε ιδιώτες. Επιπλέον, θα παραχωρηθεί το δικαίωμα λειτουργίας και εκμετάλλευσης 10 περιφερειακών λιμανιών, πλην των 2 κεντρικών, με μορφή εταιρείας, και άλλα 405 λιμάνια και μαρίνες σε όλη την Ελλάδα. 37 περιφερειακά αεροδρόμια. Επιπλέον, θα επεκταθεί η σύμβαση παραχώρησης στη γερμανική Hot Chief του αεροδρομίου Ελευθέριος Βενιζέλος. Ήδη έχει ένα μερίδιο αυτή η εταιρεία, το έχει για κάποια χρόνια τη διαχείριση. Θα επεκταθεί αυτή η σύμβαση για άλλα χρόνια και θα πουληθεί και το μερίδιο του Δημοσίου. Έχει ένα μερίδιο του Δημόσιου και θα πουληθεί και αυτό. Λοιπόν, επιπλέον, παραχωρείται με σύμβαση η εκμετάλλευση των αυτοκινητοδρόμων, Νέα Οδός, Κεντρική Οδός, Αυτοκινητόδρομοι Αιγαίου και για 30 χρόνια της Εγνατίας Οδού. Δηλαδή το μεγαλύτερο έργο παρά το δώσουμε. Θα παραχωρηθεί σε ιδιώτες επιπλέον ένα μεγάλο μέρος του φάσματος ραδιοσυχνοτήτων, ψηφιακό μέρισμα είναι του κράτους και αυτό. Για 20 χρόνια το αποκλειστικό δικαίωμα του κράτους να διεξάγει υποδρομίες, ο ΟΔΙΕ δηλαδή η εταιρεία. Επιπλέον θα πουληθούν ακίνητα. Το δικαίωμα αυτής στην έκταση στο Μαρούσι, που είναι το Διεθνές Κέντρο Ραδιοτηλεόρασης του πρώην, που μέσα είναι και το Golden Hall, αυτό λένε θα το πουλήσουν για 90 χρόνια. Δηλαδή, ξεχάστε. Θα παραχωρηθεί για εκμετάλλευση έκταση στην Κασιόπη Κέρκυρας, συμπεριλαμβανομένης ακτογραμμής, δηλαδή δίνει και για λόγο ακτογραμμή που υποτίθεται είναι δημόσια,
με το αστεράκι που λένε ότι θα μπορεί και ο κόσμος να μπαίνει μέσα. Δηλαδή το πουλάμε εμείς, αλλά θα μπαίνετε και εσείς μέσα με άδεια ιδιότητα. Θα δώσουν έκταση στην αφά του Ρόδου, στο σύνολό του Αστέρας Βουλιαγμένης και άλλα 28 κτίρια υπουργείων και δημόσιων φορέων. Η λίστα